Τι συμβαίνει όταν σπάει η κανάτα από την καφετιέρα και δυστυχώς δεν υπάρχει ανταλλακτική? Το μυαλό του ανθρώπου γεννάει συνεχώς ιδέες. Μείνετε μαζί μου και θα δείτε. Αυτό που βλέπετε είναι ό,τι απέμεινε από την κανάτα της καφετιέρας. Βρείτε μία κούπα ή οποιοδήποτε κεραμικό δοχείο έτσι ώστε να ταιριάζει στο περίπου με την καφετιέρα και τοποθετήστε πάνω το πλαστικό περίβλημα το οποίο περίσσεψε από την κανάτα. Αυτό που θέλουμε είναι να ανασηκώσουμε τη βαλβίδα της αυτόματης ροής του καφέ έτσι ώστε να χύνεται μέσα στην κούπα. Η αντίσταση της καφετιέρας δεν θα θερμάνει την κούπα αρκετά, αλλά ένα καφέ μπορείτε να το πιείτε. Αρκετά εύκολο, δοκιμάστε το. Γράψτε μου στα σχόλια εάν η δοκιμή σας πέτυχε.